τι έλεγε το 1974 ο Χένρι Κίσιγκερ για τους Έλληνες. Ακούστε το 1974. Ομιλία του. Οι Έλληνες είναι αναρχικοί και δύσκολα κομμαντάρονται. Γι' αυτόν τον λόγο πρέπει να χτυπήσουμε βαθιά μέσα στις πολιτισμικές τους ρίζες. Έτσι ίσως καταφέρουμε να τους αναγκάσουμε να συμβιβαστούν. Ενώ βέβαια να χτυπήσουμε τη γλώσσα τους, τη θρησκεία τους, τα πολιτισμικά και ιστορικά αποθέματα. Έτσι ώστε να ουδετεροποιήσουμε τη δυνατότητά τους να αναπτύσσονται, να διακρίνουν τους εαυτούς τους ή να αποδεικνύουν ότι μπορούν να νικούν. Έτσι ώστε να ξεπεράσουμε τα εμπόδια στα στρατηγικώς απαραίτητα σχέδιά μας στα Βαλκάνια, τη Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή. Απόσπασμα στην Ουάσιγκτον το Σεπτέμβρη του 1974. Όπως βλέπετε έχουν καταφέρει πολλά. Γι' αυτό περιμένω εδώ στους πιτσιρικάδες, στους νεότερους. Στην ιστορία σου να δίνεις σημασία και να προσέχεις πως βαδίζεις στη ζωή. Όταν κοιμάσαι ο άλλος γράφει ιστορία και κανονίζει τη δικιά σου τη ζωή. Αμερικανοί, στο ξύπνιο μου έβαζαν φωτιές. Αμερικανοί, στον ύπνο μου έβαζαν φωτιές. Άτσαλοι, επανερχόμαστε όλοι μαζί αυτοί, η παρέα αυτή, αυτό το κύμα. Εδώ, άλλη μία εκπομπή, τέλος πέντε μετά το Πάσχα. Ατσαντήρι, ερχόμαστε! Σαν να αρέσουνε για τους άλλους δεν θα μπορέσουν.